καταλάβατε και στα προηγούμενα πλάνα, έχουμε έρθει ράλι Ακρόπολης, ελευθεροχώρη. Τώρα είμαστε στη φάση που τελείωσε το πρώτο σκέλος, το πρώτο πέρασμα, ελευθεροχώρη 1. Θα έχει ένα διάλειμμα για, δεν ξέρω, κάποια λεπτά. Θεωρητικά τώρα η ώρα είναι 12 και 20, σε κάμια ωρίτσα πάνω κάτω θα ξεκινήσει το επόμενο. Λοιπόν, μέχρι τότε πάμε να κάνουμε μια βολτίτσα, να δούμε λίγο τι παίζει. Ήρθαμε σήμερα το πρωί, πολύ λάσπη ο δρόμος, όμως θα φάμε και καμιά σαβούρα εδώ πέρα. Εδώ μπορείτε να δείτε σκατόδρομο στην Καστιλάσπη. Το πρωί ήταν πολύ χειρότερα που ήρθαμε, γύρω στις 4-4.30 που ήρθαμε και περάσαμε το δρόμο. Πολύ χαλή. Σκεφτείτε ότι το αμάξι πήγαινε με τις μπάντες, με 4x4 ήρθαμε προφανέστατα. Ελπίζουμε τώρα στο γυρισμό να είναι καλύτερα. Πάμε προς το αυτοκίνητο έτσι να κάνουμε μερικά πλάνα και θα επανέλθουμε μάλλον με το δεύτερο πέρασμα, ελευθεροχώρη 2. Τα λέμε σε λίγο. Στην επόμενη μισή ώρα 5 ευρώ. Εντάξει. Γιατί προσέχω κιόλας, κατάλαβες. Τι χαϊδεύω. Το πόδι σου λέει μάσηξε με τα τραβάει η κάμερα. Έλα, ήρθε. Το καθένα μας θα πάρει εδώ να του δουλέψει Έλα. Καλά πάει. Πάμε προς το αμάξι για να πάρουμε προμήθειες, μπυρίτσες, σαντουιτσάκια και όλα τα σχετικά. Πλήρως προετοιμασμένοι, εξοπλισμένοι. Λοιπόν, έχει ξεκινήσει η ώρα της μάσας τώρα. Λοιπόν, κάπου εδώ σας αφήνουμε να συνεχίσουμε το φαγοπότι. Ελάγια.